γκολ. Κάτω ρε! Έλα! Τι έχασε γκολ? Ναι, αλλά δεν στο πάω. Σε το γήπεδο με το σακί. Τελευταίοι. Τι ώρα είναι? Πάντο γκολ για στα χέρια. Κάτι στις 4.30. Ναι. Πάμε κάνω το ρέφερ. Να δώσουμε τα πόντα σου. Γιώργο, δεν σταματάμε να κάνουμε. Να σφυρίζω πολύ, να σφυρίζω λίγο. 7 λεπτά ημίχρονο έκανε. Να σφυρίζω πολύ, να σφυρίζω λίγο. Κι άλλο θέλεις. Όσο λιγότερο γίνεται. Όσο λιγότερο γίνεται. Αυτό είναι το μυστικό, να αποφύγεις τα λάθη. Ναι, τόσο. Όπα, φύγαμε. Το δεύτερο ημίχρονο ξεκίνησε πολύ. Ναι, 2 κάρτες σε 2 λεπτά έχει τον κουράζουμε γιατί. Όποιος έπαιξε τις κάρτες στην ανάπαυλα στο live, δύο στο δεύτερο λεπτό, 2 κάρτες. Όποιος έπαιξε over 4,5 κάρτες, Πόσες? 4,5. Πώς έχει βάλει? 2. Δεν βγάζει άλλες 2 με πράγμα. Πολύ δύσκολο. Ποια είναι πού παίζει ο Αλέξης, ο Σελιώτης? Στην επισκοπή ήταν. Όχι ρε, από το καλοκαίρι. Τσουντάκης, μαλάκα, δεν πήγε δανεικός. Ο Τσουντάκης μπορεί να πήγε τώρα, ναι. Το ανανεώσανε για 5 χρόνια. Μηχανικός, όχι. Όπα! Αμάξι. Άστρα. Μάζδα και Άστρα μαζί. Μάζδα και Άστρα μαζί. Βρήκαμε και άστρα, ναι. Ήταν για το καλορίζικο. Μα γιατί βρέχει, τι είναι αυτό το γήπεδο? Βρέχει, δεν ξέρω τι να και δεν βγήκε. Όπα. Εντάξει. Την άνοιξε. Έχει βάλει το πιστικό. Τι ώρα? Άρα μαλάκα εδώ τρέλα που θα δει μοναχίλια. Με το λέτα ρε φέρει, το λέτα το φίλο. Το Ζαχαριού εδώ θα βγει αλλαγή στη δουλειά. Πάει εκεί. Βρέχει μαλάκα. Κάρακνα. Ναι, εμείς παίζουμε 9 η ώρα την ώρα. Θα το δούμε. Ποιος παίζει 9 η ώρα? Τετάρτη? Τετάρτη Ευρωλίγκα? Ναι, γίνεται. Ένας αγώνας γίνεται Τετάρτη. Όλη εμπειρία. Η άλλη δεν είναι καλή. Μαλάκα, τι παιχτάρα έχει εξελίχθει ο Καμάτου. Αυτό το στο φάουλ τώρα που το έκανε. Κύριε Κάρτα. Είναι. Μαλάκα, μόνο την Παναγία, ένας φέτος ο μόνος είναι καλούς παίκτες. Κάνει πολύ σαφιά. Δεν τον έβαλε. Έφτασε. Ο Καμάτος είναι μαλάκα. Βάλ' το κεφάλι ρε. Φύγε κοντέ, φύγε κοντέ. Καλό. Έλα, είναι αυτά ρε. Άγια καλό έτσι μαλάκα. Και δεν ξέρω μέγα. Τράπου που έπαθες. Γαμπά. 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 Άρα μαλάκα δυνατή. Καλό Βαλάντι, μπράβο, καλό. Μαλάκα Βαλαντάκος. Το Βαμαλαγί δεν μπορεί να βρει χαμπή τελικά. Μεγάλη Βαλαντάκη. Μα γι' αυτό πήγαμε μπάλα που είχαμε το Βαλάντι και τον Καραφού. Όχι, τον Καραφού, το Βαλάντι και τον Άλεξ. Τον Καραφού για το Ζεμιτρέα μαλάκα, τότε που δεν χάσαμε 15 αγώνες, πήγε 13. Ναι, ο Νίκο, όλα. Όλα πολλά από τα είχαμε. Δεν πήρε μόνο η Σεβίλη. Ήταν πολύ καλά.
Καλή είναι, ρε, καλή. Βασικά προπόνηση πιο πολύ. Κατεβαίναμε, ναι, μπράβο. Εγώ θα κάνω ρε μαλάκα 2 μήνες προπόνηση. Έλα ρε Ρένο, έλα μωρέ Ρένο, μια πάσα στο κέντρο. Μπήκαμε και μέσα στο ρυθμό, μαλάκα πηγαίναμε μπάλα. Το διπλό στο πιθάνει μέσα. Κάτι κάνει στο δεύτερο. Πολύ καλή. Πάρουμε ρε το μάτς! Πάμε, πάμε! Κρυώνουμε. Μα μου φαίνεται ότι θα πάω να τους πω ήρθα και φεύγω. Πού παίζετε? Στο Πλατανιά. Ώρα, 5 ώρα. Λογικά με την άμυλα. Ναι, και παίζουμε αγώνα το Σάββατο πάλι με την άμυλα. Με το Μανολιόπουλο τότε. Δεν το χρησιμοποιούν άλλες ομάδες. Έχει κλείσει με πράγμα νέους Πλατανιά. Έχουμε παίξει K20. Το χρησιμοποιείτε κι εσείς. K20, ναι. Καπετσίρι για την Πλατανιά. K20. Καλή ομάδα. Είχαμε παίξει φιλικό, αλλά δεν είχα πάει. Είχαμε χάσει 4-0. Εντάξει, το φιλικό το κάνουμε να παίξουμε μικρή. Γκολ. Έλα Σπύρο, μπράβο Σπύρο! Δικός είναι! Μπράβο! Τζίτζι Μπουφόν! Καλά το έκανε, καλά το έκανε. Καλιά έξω το γήπεδο. Ένα που θα φεύγω πάλι. Μην το πείτε σε κανένα. Αυτές οι παλιές που πάμε πίσω πρέπει να είναι γαμάτες. Ναι, ωραίες μπάλες αυτές, ωραίες μπάλες. Τι Μου τρώει το κόμπο στην Αγία. Αυτός είναι φίλος του Βούρου, ρε. Ήταν και στο πρόγραμμα. Όχι, μαλάκα. Ήτανε. Ναι, με την κοπέλα του. Δυο ήρθανε με τις κοπέλες τους εκεί στο τραπέζι μας. Όλοι οι άλλοι ήμασταν πέτσαγες και γάμιδες. Άρε μαλάκα 6. Πάμε Βαλόλο! Τι έκανε. Αυτό για τον Βαλόλο. Έκανε πάλι κάτι μαλακίες. Μαλάκα ο Δήμος κάνει άμυνα με τα μάτια. Κάτω μία. Δεν πειράζει μωρό. Όχι ρε Βασίλη! Κακή πάσα, έλα πάμε πιο καλά. Καλό. Αριστερό ήταν. Μόνο κάση. Μόνο κάση. Μόνο κάση. Μαλάκα άμα ήταν λίγο... Offside τον έχουν βγάλει ρε. Και ο άλλος. Κουρκουλής, block out. Ο Μαριανάκης. Κάρτερ. Στην πάσα, μωρέ, 11, στην πάσα. Μοιράζει κιόλας. Φτάνει ο μαλάκα. Έκανε τον να βάλει σε επίδεση, να σου βάλει κανένα γκολ. Ο Τζαμ, μαλάκα. Με το πάθο, με τις κουάντρες. Αλλά θα φας δυο πίσω. Όχι, έχει ξαναβάλει ρε. Αυτό γκολ έχει βάλει Πέρσι, είναι βαλέα. Αυτό γκολ σίγουρα. Δεν μπορεί. Αυτό γκολ, ναι, γκολ δεν έχει βάλει. Εγώ θέλω μπράβο, αυτό λέω. Έχει να σκοράρει, αυτό το στα γάμο. Το διγενή μαλάκα, στα ρούματα μέσα. Τι θυμάσαι την κολλάρα που είχε βάλει? Λίγο μετά τη σέντρα.
Δεν ήμουν. Το έχει κουμπώσει άνθρωπο. Πλαϊνά δίχτυα. Ναι, όλα ανώδυνα. Τα 36 όλα ανώδυνα. Γιατί είναι μικρός. Ναι, εντάξει, μπορεί να είναι αλλαγή. Δεν 36, το κράτη κάτω πήγε ρε. Τραβάει και πάει πλαϊνά δίχτυα. Είχα εγώ δοκάρι από το κέντρο, το θυμάσαι το δικό μου το δοκάρι από το κέντρο. Ξέρουν, ξέρουν καλή μπάλα. Γκολ. Έλα ρε. Πετσίτης. Κάτι πετέφεσε εκεί πέρα, σωτήρι. Ένα λάθος εκεί να το κάνουμε, θα φάνε την κόλλη. Κάντε ένα κακή παλιά. Μπράβο ρε κούλι. Καλά του τα αριστερά του είχε να πατήσει. Το κοπέλι δεν πάει. Βοήθα τώρα Βασίλη πίσω εσύ. Γιατί λίγο δασκαλίες. Πάμε Μιτσάρα, μπράβο! Και του φωνάζει ρε μαλάκα. Σήκωρε, σήκωρε μαλάκα. Ο Μίτσος τώρα τι φώναζε για αυτό. Ο Μίτσος είναι αυτός. Μα τι φώναζε ρε μαλάκα, εδώ πίσω ήταν. Ήταν και τρεις μπλε το βαλάτι, δηλαδή τι πρέπει να κάνει. Τώρα δεν μπορεί να βγάλει μια έτσι σαν τον Τωροσίδη να κόψει την άμυνα σαν βούτυρο. Έτσι Το ιδανικό φίλε είναι να πάει εκεί πέρα που είναι το πέναλτι μπάλα, να περάσει από το φαντσάκι από εκεί που είναι το πέναλτι. Όχι αυτό ρε. Ευθείας. Καλή σκέψη Πασχαλή. Αυτό ήθελε ρε. Ναι, αυτό, γι' αυτό ακριβώς πήγαινε. Απλά ίσμα με το γάμα γιατί το φύγε για λίγο. Απλά λίγο τα φάλιτσα του φύγανε. Μαλεφίκουε. Πού ήτανε, πού ήτανε. Τα φεδάκια μου πίνει στο Μάη, χαϊλίκια και τέτοια. Δεν διαγωνία ρε. Έλα ρε Καρπετόπουλε, έλα. Πω. Καλή είναι. Τι δίνει ρε. Μα πρέπει να τα ρε. Ο Τίμος ήταν. Στο όριο ρε μαλάκα. Αυτό πρέπει να ήταν. Δουλεύεις το βράδυ Χάρη. Ποιος είναι σήμερα? Κάτι καινούργιο. Ο Δάλλας. Σταθερή αξία. Το Νικολάκη. Πώς και δεν κατέβηκε αυτό το Δάλλας. Έχει πάει στην άμυλα. Την άμυλα παίζει. Ναι, αλλά δεν πηγαίνει. Εντάξει, ωραία, όλο το γήπεδο. Κοίτα εδώ πίσω. Πήγε δεξιά, πήγε. Έλα, τίποτα. Δεν ήταν. Ζαχαριού. Το σκοράρει ο Γιώργος, το σκοράρει ο Γιώργος. Δεν χάνεις μάτια μάτια, Το γάμι. Έχω ένα... Τι είναι αυτό το κόλλημα. Ξαναπάρει την μπάλα. Μα τι κάνω. Τι κάνω δεν είναι. Τραβοπάτησε ρε. Μην το γίνεται του Βασίλη, δεν μπορεί να πάρει μπάλα. Πονάει το μπάλιο. Κάνε τα μαγικά σου τώρα. Μα βγάλ' τη ρε. Λάγα, δεν μπορεί να είναι τόσο κακός. Πόσο του δώσαμε για να τον πάρει. Το 8 είναι πολύ, την κουράζει. Έκανε καλή τρίπλα και δεν την έβγαλε κατευθείαν. Έχει τεχνική το έντεγα, αλλά... Κάρφωσέ το τζαμπ! Σκέψου καλή. Τζαμάτος. Τζαμάτος, να το!
κάνουμε σαν τα καλιτζάκι των φτωχών. Και το μίλαγε ο άλλος, ρε φίλε, δεν έλεγες χαρά τζόκερ. Δεν πήγε ρε μαλάκα. Εντάξει, είμαστε κοντά, είμαστε πολύ κοντά. Καλή κεφαλιά ήταν, ρε. Ναι, πέντε, το τζόκερ. Όπα! Τα χάσανε με την Τζαμάτου την κεφαλιά, τα χάσανε. Ανέβανε Τζαμάτο να βάλεις γκολ. Ανέβα Τζαμ, ανέβα. Καλιά. Καλιά ο Μωρόπουλος. Όταν ήταν μικρός ήταν καλός. Ψάξε Τζαμάτο. Μέσα και γράφει. Μέσα και γράφει, μέσα. Είναι πολύ έξω ο Τζαμάτος. Μέσα και γράφει. Πέναλτι. Να μην δώσει ο Λέθας. Να μην δώσει ο Λέθας πίσω το δέντρο. Πες τα ρε Δήμο. Και μας είχαν τσακωθεί στο φιλικό με το Δήμο. Με ποιον είχες τσακωθεί. Εγώ. Είχατε παίξει φιλικό με αυτούς. Όχι φέτος. Δημό, όχι εσύ, εκεί! Τι παλιά είναι αυτή. Μαζεύετε το 10, ρε μαλάκα, μαζεύετε. Δημό! Τι παλιά είναι αυτή, ρε μαλάκα. Μόνος του είναι. Έλα Καραφού! Μοχάρι ρε μαλάκα, ο Καλιτζάκης ρε μαλάκα. Ωραίο κοντό. Πάμε στην κόντρα τώρα, ωραίο. Είναι εύκολη ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Πόσα είναι Ρούτσο, 62. Ναι. Το βρήκα στο δικό. Ωραία τον ταρπάξουν, Μπράβο. Έλα πέναντι. Δασκαλή! Έλα, αλλαγή το 10 να μπει ο Ζαχαρίδης πως και βάλουμε ένα γκολ τώρα. Τι ζητάς εσύ πάμε και να βρούμε ένα κόστο εκεί. Πήγε μαζί του. Σπόντα, δεν πάνε σπόντες μαλάκες. Θα παίξουμε αλλά δεν πάνε σπόντες. Ένας, έτσι μπράβο. Μπράβο, έτσι. Μη σουτάρει. Μπράβο, εντάξει, έχασε το Τι κάνεις ρε μαλάκα. Σήμερα 8! Περπετούρης τι κάνει. Την άρπαξε το κοπέλι. Ακούστηκε. Μαλάκα την άρπαξε το 12. Το έπαιξε μια κολλιά ο άλλος. Τι κάνει με το 8 μαλάκα. Τα παρέτησε το 8, τα παρέτησε. Όπως στο FIFA που παίζεις τρέχονται και σε κάποια βάση κλάνεις τον άνθρωπο. Τι κάνει? Κλάνει ρε, εκεί που ξέρω εγώ με φεύγεις, ξέρω εγώ, σε καμιά παράταση και είναι καμιά δαντέλα, εκεί που τρέχει τρέχει να βλέπεις τον άνθρωπο και κάνει και πιάνει το πόδι. Δεν μπορείς να βγάλεις μικρό αλλαγή. Να βάλεις μεγάλο, όχι. Μικρό να βάλεις μικρό, ναι. Θα κάνει μωρέ μαλάκα μια φάση στο 11 θα την κάνει και θα σκοράρει. Θα κάνει μωρέ. Καλιά να έχεις τα- Έλα! Καλιά να έχεις τα κρεμμένα. Τι? Να τον ναι. Όλοι και πήρε την παχτάρα τον Άλεξ. Ναι ρε μαλάκα, το μαγκίτι. Το μαγκίτι. Τον Άλεξ. Ο άλλος σφυρί, δίνει ελεύθερο και δεν το δίνει. Άτσα πάσα ο Λιβέη. Δεν είναι ο Ντινιάς. Ο παππούς είναι. Ω, ένας κρυιώτης. Το Λέθας φινίσει εδώ γύρω-γύρω, δεν πάει στα βορειά. Κάνει δίαιτα, γι' αυτό δεν πάει στη χωριά. Σου λέω, άμα πάω στο χωριό θα πάω. Αυτό και ραγδί. Δεν θα δυνατήσει άμα φάει ράγδι. Πάει το 8. Όχι, πάει τσαμάτες ήταν. Είναι όμως. Να ο άλλος τι κάνει. Σε παίρνει η κάμερα. Θα ρίξει το δίκτυο.
Αυτό παίζει το μαλάκα, ναι, τώρα. Να ο άλλος το τίγο. Ωραία μαλάκα που ξεπαγιάσει την πήρα το κουφάνι. Να ρίξει τον τίγο εκεί. Είχε κοπέλες από πάνω. Και 20. Μυρίζουν την Ένας ποδοσφαιριστής του Τσίπρα κατουράει το... Πιάστε κοπέλια, παιδιά, δεν ξέρω από πού το... Αντιεξουσιαστής, ξέρω εγώ και τέτοια. Βάλα είναι. Μια αλλαγή. Ωραία μαλλιά, ρε. Κάτω, Αφού δεν με πήρε εκεί, ρε. θα πες στα πόδια του. Φάουλ είναι ρε, φάουλ. Σταμάτα. Παίρνει παλάξε ρε. Τον κλώτσισε. Μιχάλη θα βρέξει. Μπράβο Γιαννάρα, δεν πειράζει, πάνω ρε. Έλα να μα τα βλέπει ο Λέκας όταν είναι σκληρό. Για το διάσημικο παπούτσι ρε. Δεν μπορείς να μας θυμάσαι. Βάζει δώσουμε. Ρε Γιώργος λέει για τα ίδια. Έλα ρε γαμό με τις πάσες του Μίτσου. Τι κάνει σήμερα. Το παίρνει την κατάλαβε το έλα ρε Κωστάρα. Έλα Κωστή. Το παίρνει την κατάλαβε. Εντάξει, μπήκε δυνατά. Ναι, την πρόλαβα, αλλά πάμε δεξιά. Κάποιος από την έπρεπε. Και προχώρησε. Ξαπίσαμε. Έχασε το αγέρι, τσαμάτο. Δεν πειράζει. Πονά. Πονά. Στα πόδια, Πασχάλη, πόδια. Καλή είναι. Αυτό δεν έλα γύρω δεν μπορεί να πνίσει. Δεν μπορούσε ρε. Άργησε να μπει στη φάση ρε μαλάκα. Έγινε τσάπ γι' αυτό. Το είδε το τσάπ αλλά και πάλι άργησε, δεν πήγε με τη μία. Αυτό θέλει αλλαγή του γόντου μαλάκα. Δεν γίνεται να βγει ρε. Γιατί. Να εκτάλλω. Έχουμε κάνει δύο αλλαγές. Δύο, μία ρε. Δύο. Ο Ρένος, ποιος είναι ο Ρένος. Α, ναι, ο Μπουκεταδόρ. Ήρθαμε με ήλιο και γυαλί. Σβήσε γρήρα στο κερί. Να το. Το κράτουμε στη χέρα. Μια αλλαγή έχουμε κάνει ρε, όχι. Δυο αλλαγές έχουμε κάνει, παιδιά. Ποιος ήταν ο δεύτερος. Ο Ρένος. Τράβηξε. Όχι ρε μαλάκα που κάνω παλιά. Στο δεύτερο ημίχρονο ρε μαλάκα υπερέχουμε. Ναι. Εδαφικά. Μπράβο ρε Βαλαντάρα! Έλα ρε Μπάμπη! Είσαι ρε Μπαμπίνο. Έχουμε πάρει μονομαχίες. Πάμε!
Δώσε πόνο. Δώσε πόνο. Τι βάλε εκεί το κόλλη, Γιατί ο Ρένος έπαιζε πράγμα. γιατί έπαιζε αυτός ρε μαλάκα, ήταν. Θα βάλει γκολ αυτό. Έτσι στην πίεση. Ναι, μάλλον. Άρρωστος ήταν και ο Ρένος, αλλά πήρε πολλές μπάλες και τις πούλησε όλες. Έλα, κουνηθείτε, θα κρυώσετε. Είναι. Άντε κάνε ένα κόρνο λίγο, ένα βουτόκι. Ταχύρα. Όχι ρε μαλάκα. Κάνε τα κόρνα, δεν κάνε τα κόρνα μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Κακή σέντρα έκανε ο Δήμος ρε μαλάκα. Τι σέντρα έκανε ο Δήμος. Πολύ. Μια σερτή πάσα έκανε και το έβαζε. Τη γύρισε βέβαια με το αριστερό το κακό του. Έκανε καλή τρίπλα και την έβρασε στο αριστερό. Δεν κάνετε αυτή την παλιά μαλάκα. Εντάξει, ήταν σε καλή θέση το 11 τώρα, αλλά... Καλό είναι το 11, καλό. Ο Λέτα τώρα το 85 θα το λήξει. Όχι ρε παίξε ρε μαλάκα να ξέρω. Ξέρω εγώ. ¿Qué dices? ¿Está muy bien? Όχι ρε. Ας πουλάτε να περάσει μπάλα. Καλός είναι, ναι. Και πού να δεις και τον άλλο. Το δεύτερο είναι καλό. Λοφτάρω μαλάκα στο αγώ που δεν ήταν που δεν πάρα από το κέντρο και στο... Ναι, αλλά δεν είναι τελείως άσχητο. Αλλά άμα παίξεις το αγώ... Ξέρει μπάλα, ξέρει μπάλα. Όλα δεν μαλάκα είναι βίντεο αυτό. Δεν ήξερα, δεν ήξερα πώς το μίσει το πάνω. Λίγο να την ακουμπήσει ρε μαλάκα, είναι γκολ, λίγο να την βρει. Έλα Τζον! Σταματή! Σταματή, αλήθεια! Κάνουμε ένα 0. Θα μπει κάτι, θα μπει. Άνοιξε Βαλάντι. Μπράβο Βαλαντάρα!
Ήτανε πορεία, Ήταν ταλαιπωρία Περισσότερες εσύ από τα χανιά. Φάγαμε τους αγωγίτες, τους φάγαμε. Ο Μίτσος έπρεπε να είναι. Μόλις φύγω να σε πάρω. Ποιος μπαίνει ρε μαλάκα, ποιο είναι αυτό το παλικάρι? Δευρό. Το Βαλάντι έβγαλε, το χρήζο έχει μπήρες και έχει βγει. Εντάξει, γι' αυτό σου λέω, δεν ξέρω αυτό. Έλα, γεια. Πώς είμαστε ρε? Καλάκι σε τρέλα, 75, 76. Πάμε Καραφού! Έλα ρε φίλε. Στη μοναχή ελιά. Ναι. 0-1. Κερδίζω εδώ με 2 σημεία. Μοναχή. Κάτω, καλώς, κάτω. Έλα. Με ήλιο ήρθαμε, με χιόνια θα πήγαινε. Πήγε Μίτσο. Γκολ, κοπέλια! Γκολ! Το μίλησα τον γκολ ρε μαλάκα, εγώ το μίλησα. Το μίλησα τον γκολ. Πάμε ρε, πάμε, έλα! Η ασίστ του Δαμούλου, η ασίστ του Δαμούλου. Η ασίστ του Δαμούλου. Λάισμαν, μόνο να πίνεις ξέρεις. Μόνο να πίνεις. Κανόνισε τι θα σηκώνεις, θα σε πετύχω την Κυριακή στον Λουλουδοπόλεμο. Θα πάρω άδεια, στο λέω. Θα πάρω άδεια και θα έρθω. Παλιαλέ, έλα! Όκασε ρε μαλάκα. Τώρα πες την αλήθεια, δεν είδες ότι ήταν offside. Offside. Μα φαινόταν ότι πάει ψηλά. Έσκασε και Φαινόταν ότι πάει ψηλά. Δεν θα την πιάσει, εντάξει, δεν φαινόταν. Είχε νερά που είναι πιο πήρε πολύ. Μπράβο ρε Τασάεφ! Έλα Σταύρο! Πάμε! το τράβηξε μωρέ λέγια. Δεν ξέρω, μάλλον ναι. Λάκα ένα γκολ.
Μαλάκα, πάρε μας να τα σκοτώνουμε ξανά στον αέρα. Δεν περνάζουν ούτε τη μεγάλη περιοχή. Εγώ να στο πω την εικόνα. Έλα, χάρη, Κάτσε κάτω! πάλι, πάλι! Αργεντίνα! Πέσε βρε μαλάκα λίγο. Δεν ήταν τίποτα ρε, απλά έπρεπε να κοντρολάρει. Δικό μας, άντε! Είχε πάρει καλή θέση και έπρεπε να κοντρολάρει. Από εκεί που είναι τώρα, από εκεί που είναι τώρα. Παγιάλε παιχταρά! Ναι. Μα τι κάνει, να φάμε καμιά παιδιά. Από εκεί τραβάτε κοπέλια! Δεν είναι! Λέγε χωρία. Είναι τρελός, μαλάκα, είναι τρελός. Είναι τρελός. Μα δεν ήρθε εδώ, έπρεπε να το ξέρεις. Τα γόνατα έτσι, τα γόνατα έτσι. Πίδα! Εσείς έχετε καλό τερμό. Εσείς δεν έχετε. Έλα πάλι. Ξανά! Πάμε Σταύρο. Offside 3 μέτρα ήταν. 3 μέτρα offside ήταν. Μπράβο. Έσε βρε μαλάκα, πάρε ένα φάουλ. Δώσ' του! Μπράβο Παστέλη! Καλή σέντρα ρε μαλάκα. Καλή σέντρα ήταν ρε μαλάκα. Σεντράρα ήταν. Ναι, παιδί μου, θα το πάρουμε το μάτς άνετα βρε μαλάκα, άνετα, το μάτς είναι άνετα. Το Παγιαλές θα το βάλει πάλι, Μπράβο ρε Βαμούλο, καθάρισε. Offside ρε, είσαι offside ρε. 7 λεπτά. 3 μέτρα πόσα είχε. Πάμε Μίτσο. Πάμε καλά Μίτσο. Δεν έχει την μαλάκα τη γη. Μπράβο Ρακούλο! Μπράβο μωρό μου, μπράβο, πάμε! Καλό το βαλάνι! Όλοι. Μπράβο ρε Καράτη. Καλό δεν χρειάζεται! Μπράβο ρε μαλάτι, τους άκουσες ρε μαλάκα. Το δεύτερο. Όχι ρε, τον πήδηξε. Τον πήδηξε μαλάκα γιατί και γυρνάει Πάμε! Καραφού! Άρα μαλάκα ο Μίτσος. Τι κάνει ρε μαλάκα από το καστρίτσι. Τι κάνει ο Μίτσος ρε. Τι κάνει ρε μαλάκα ο Μίτσος. και πάει μπάλα και σκάει μπροστά και τον πηδάει. Έσκασε στο ημικύκλιο, έσκασε της περιοχής και ήταν στο πέναλτι και το πήρε. Μα τι κάνει ο Μίτσος ρε μαλάκα, τι κάνει ρε μαλάκα. Κατά πρώτον ρε μαλάκα την παλιά, γιατί την κάνει προς τα έξω και δεν την κάνει προς τα μέσα, να βγείτε τα τέτο άλλες. Πάση πολύ δύναμη μαλάκα. Ωραίο! Πάμε! Άρα μαλάκα Μίτσο, 6 λεπτά. 6 λεπτά. Άλλο ένα μακρινό του Παγιαλέκη. Βάλουμε ένα γκολ. Βάλε μέσα το σπανούλι μετά! Παρέκια πιο μακριά. Οπα! Μπείτε όλοι μέσα τώρα, άντε. Έλα Στο δεύτερο Γιώμα! μήχρονο ήμασταν καλοί ρε. Μπες Σταμάτο, μπες! Όχι, όχι. Δεν αφήνει. Ένα μου είναι μπαλαρίνα, δώσε.
Μπράβο Γιάννη. Μπράβο Σταυρή, πάμε Σταυρή. Παγιαλέ, είσαι άλλο ένα γκολ πίσω. Βάζεις άλλο ένα γκολ και γίνεσαι top scorer. 3 θέλει για περίπου. Ωραίο. Έλα ρε Δήμο ακόμα. Μπράβο Μωρού, μπράβο Μωρού, μπράβο Μωρού, μπράβο. Πάμε Δήμο, πάμε. Καλοκαίρι τώρα, το βλέπεις. Πλάτη Μωρού, πλάτη μόνο. Πάμε. Το παρακάνεις, έλα κόψε τώρα εκεί. Σταμάτησε η βροχή. Μπράβο. Φάουλ είναι, φάουλ. Μπράβο. Έλα ένα καλό φάουλ, έλα Γιάννη. Όχι, ο Παγιαλές το πάει απευθείας. Καλά, Καπετούρης. Έλα. Πάμε Γιάννη. Καπετούρη δυνατά και να βρει εστία. Το πέναλτι ζήτουν αγόρι μου. Δυνατά και να βρει εστία. Τάχει. Το έχει βάλει. Έλα αρχηγούρα. Δεν σκυρίζει φόρτο. Δεν σκυρίζει φόρτο. Θα τόσο ξεκινάει σωστά, οι άλλοι θα βγουν, θα καούνε. Και να τη βρούνε θα πάει μέσα. Καλό, καλό. Εποφελής ρε τζάμι. Κάτσε κάτω ρε. Τώρα Τι ήταν αυτό που έκανε εκεί. Τζαμάτος ρε, το μπροστά βάλε ένα γκολ του Τζαμάτος. Παγιανέ κατέβα ρε μαλάκα. Παγιανέ κατέβα αυτό. Παίζε, γκολ μπήκα βρε μαλάκα χοντρέ. Μαλάκα. Όχι, όχι, δεν το έχει. Μπήκα βρε μαλάκα. Χαρίζεις. Φάλτσα, δώσε φάλτσα. Πάμε πίσω. Δεν πειράζει μόνο, έλα στη θέση μας. Tomorrow. Έλα Δήμο. Παίξ' την μπάλα στο 15. Σταύρος. Έλα Νίκο. Έλα ρε κούδουρε, φάτον. Μπράβο Κούδουρε. Αγούδουρας. Ματσάρα ρε μαλάκα, θα τους κερδίσουμε. Πώς είναι. Στο 89. Κράτα τη ρε Σταύρη. Πήγαινε Μίτσο. Πάμε. Μπράβο! Παίξε! Ακούσε ρε μαλάκα να σκοράρει το κοπέλι. Μπράβο ρε Κάρπετ. Σήκω, έλα, γρήγορα. Παίξε γρήγορα ρε. Σήκω ρε μαλάκα. Σταύρο, όχι φέτης την μπάλα, έλα. Παίξε το 13. Τζαμάτο μπες. Τζαμάτο μπες. Κατέβα ρε μόνος σου ρε μαλάκα. Περίμενα να μπει ο Τζαμάτος. Η τακινάρα. Μαλάκα καυλωμένο το βλέπω, θα το βάλει. Να του. Κόρνερ, άντε έλα. Μυρίζει. Όχι, είναι νωρίς ακόμα. Θα πίσω 92. Δεν είναι. Κατέβα ρε μαλάκα. Την έκανε. Όχι, έχει ακόμα. Όχι, κακό. Το 92. Ένα γιοτόμπαλο στο δεύτερο δεν είναι. Ένας γιοτόμπαλο στο δεύτερο δεν είναι. Μα τώρα πάμε εκεί δεν θα είναι. Μπράβο Κάρπετ, δεν πειράζει, έλα.
Σκάστο! Μπράβο, χαζό. Offside. Είσαι ο καλύτερος! Μπράβο ρε Πάγια! Μαλάκα, τι καπάκι έβγαζε το κοπέλι το άλλο. Μα γιατί βάζεις τις γροτσιές του και βάζεις τα χέρια του να την διώξεις την μπάλα. Τρελός ρε, είναι τρελός ρε μαλάκα. Σήκω άλογο! Σήκω Κολοκοτρώνη. Αυτός τσίλας. Και πήγε και βγάλε το βαλάτι. Μπύρας έπινε ο Χριστάρας σίγουρα. Ούτε προπονείς δεν έχει. Μαλάκα, τι έβγαλε. Καλός και κουρασμένος ήταν καλός. Τι λες ρε, έβγαλε το κοπέλι, άμα να βάλει ένα γκολ είναι αυτό. Ο Παπαγασρίτσιος ήταν ο χειρότερος. Καλά είναι. Ο χειρότερος ήταν ο Μίτσος. Στο λαό σου την μπάλα! Στο λαό σου την μπάλα! Μετά φωνάζει τον Μιχάλη, έλα στο λαό σου. Θα το λήξει, θα το λήξει. Ναι, σίγουρα. Πόσο είναι. Έριξε, λεδά. Έλα Μίτσο, λίγο ακόμα, έλα. Ένα λεπτό κράτησε. Ένα λεπτό παραπέντε ξεκίνησε.